μοίρα του χορού είναι ότι ο χορός περιμένει. Λοιπόν, καλώς ήρθατε και λίγο ησυχία παρακαλώ, αν θέλετε να ακούσετε κάτι λεπτομέρειες. Λοιπόν, καλώς ήρθατε, πρώτον. Δεύτερον, φέτος ξεκινάει μάλλον μία σειρά εκθέσεων που αναζητούν την έννοια του χορού. Ο χορός, όπως τον γνωρίζετε, όπως προσδιορίζεται από το αρχαίο δράμα, είτε την κωμωδία είτε την τραγωδία, είναι η γενεσιουργός αιτία του δράματος. Ο χορός έχει μια ιδιότητα, μας περιέχει όλους. Και αυτό είναι και το νόημα της έκθεσης. Εκτός από το να ανιχνεύσετε ποιότητες ή στοιχεία που αφορούν το ίδιο το δράμα, υπάρχουν πάμπολα. Για μένα μια κρίσιμη ψηφίδα είναι το να ανιχνεύσετε την έννοια του χορού στην καθημερινότητα, στην πραγματικότητα, στην ιστορία. Αυτή τη στιγμή, ίσως δεν το αντιλαμβάνεστε γιατί δεν μπορείτε να δείτε μια φωτογραφία που βλέπω εγώ. Είμαστε ένας χορός. Θα τη βγάλω τη φωτογραφία μου. Δεν μπορώ. Θα τη βγάλω και την επόμενη εβδομάδα θα τη δείτε στην έκθεση. Καταπληκτικό, είναι μια performance. Λοιπόν, καταρχήν θα ήθελα να σας πει ένα καλησπέρα και η πρόεδρος του Φεστιβάλ Αθηνών Επιδαύρου, η κυρία Κατερίνα Σκεδαροπούλου που είναι δίπλα μου. Είναι η πρόεδρος της Δημοκρατίας, πριν τον κύριο Τασούλα. Ωραία. Μόνο μια καλησπέρα και να καλώς ορίσατε και από μένα. Ο Μιχαήλ έχει να πείτε ενδιαφέροντα νομίζω. Εγώ μόνο να σας καλωσορίσω, μιας και είμαι στη θέση της πρόεδρου του φεστιβάλ. Και αυτό που νομίζω ότι έχει ένα πρόσθετο ενδιαφέρον φέτος και έτσι ξεκινάει και με την έκθεση που θα δούμε στη συνέχεια, είναι η πλήρης ανακάλυψη του συνολικού χώρου της Επιδαύρου. Με διάφορες εκδηλώσεις, εκθέσεις και άλλα που έχει σκεφτεί και οργανώσει ο Μιχαήλ Μαρμαρινός και οι συνεργάτες του και πέρασαν από το Διοικητικό Συμβούλιο, πραγματικά με πολύ ενδιαφέρον. Νομίζω ότι καλούμαστε, φυσικά με κύριο άξονα τη παραστάση, στη μικρή και τη μεγάλη Επίδαυρο, νομίζω ότι μπορούμε να ανακαλύψουμε ξανά και τον αρχαιολογικό χώρο και αυτό το βρίσκω ιδιαίτερα ενδιαφέρον. Καλώς ορίσατε λοιπόν, ελπίζω όλοι μαζί να περάσουμε όμορφες στιγμές, γιατί τις έχουμε όλοι ανάγκη. Να είμαστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.